Γεια σας! Βρισκόμαστε στο Roberto Micelle Accessories και σήμερα θα δούμε μαζί μερικές επιλογές κοσμημάτων για τις πιο σημαντικές μέρες της ζωής σας. Είτε είστε καλεσμένοι σε γάμο, είτε γίνεστε κουμπάρα, θέλουμε λάμψη και κομψότητα. Εντυπωσιακά κοσμήματα που συμπληρώνουν την εμφάνιση και σας κάνουν να ξεχωρίζετε. Σε μια εξίσου σημαντική στιγμή, όπως είναι η ορκομοσία, επιλέγουμε λαμπερά διαχρονικά κοσμήματα. Ποιος είπε ότι στο εργασιακό μας περιβάλλον δεν μπορούμε να ξεχωρίζουμε? Στη δουλειά επιλέγουμε κομψά και διακριτικά κοσμήματα που δίνουν στυλ χωρίς υπερβολή. Σε μια όμορφη έξοδο παίζουμε με πιο μοντέρνα και statement κοσμήματα που δίνουν χαρακτήρα και ανεβάζουν τη διάθεση. Όποια και να είναι η περίσταση, εδώ στο Roberto Micelle Accessories θα βρεις αυτό που σου ταιριάζει. Γιατί κάθε στιγμή αξίζει να λάβεις. Σας περιμένουμε στα φυσικά μας καταστήματα Τσιμισκή 53, Ερμού 36, Αριστοτέλους 21, Αμπελοκήπων 2.